Δεν θα μαζέψουμε τουλάχιστον. Ναι. Λοιπόν, σαψούλα θέλουμε. Μη σηκώνετε. Κάτω, μαλάκι, με την μπλούζα. Κάτω. Πάμε. Κάτω, σπρώχνουμε ακόμη το βίντεο. Δεν βλέπω τίποτα, μαλάκι. Γεια σας, παιδιά. Σήμερα στο κανάλι του Young Tapa έχουμε face reveal και Q&A. Αυτός είναι ο ανώνυμος εκτελεστής. Κύριος Γιώση. Πώς κάποια πράγματα Μαύρος για είσαι. εσένα. Είμαι ο Young Tapa, είμαι μαύρος. Εσύ κύριε Είμαι ο Γιώση. κύριος Γιώση. Ναι, είμαι άσπρος. Πά. Είμαι ο ιδιοκτήτης του. Ψέματα λέει. Αυτός εκλουβείς. Ρε αγάμι σου. Γαμίσου Θα εσύ. πάρω το πιστόλι, Εντάξει. Θα πάρω το λογάκι. Πες να μας κάνει. Ερώτηση νούμερο 1. Μπαρτζόκας Γεώργιος. Γιατί βρίζετε τόσο πολύ στα βίντεο σας, κύριε Young Tapa, και πιστεύετε θα σας επηρεάσει το στο μέλλον? Εγώ φίλε μου Μπαρτσόκα, Ναι. τα βιντεάκια στο YouTube τα κάνω χιουμοριστικά. Δεν θέλω να θίξω κανέναν. Άμα σας αρέσει αυτό το content, σε παρακαλώ να αποχωρήσετε το κανάλι μου. Πιστεύετε θα σας επηρεάσει το στο μέλλον, ρωτάει. Πιστεύω δεν θα με επηρεάσει γιατί και πολλοί YouTubers βρίσκουν τα βίντεά τους και έχουν φτάσει κάπου ψηλά. Ερώτηση 2. Κανίβαλος Παναγιωτόπουλος Ιωάννης του Μερακλή. Ποιο είναι το αγαπημένο σας βιντεοπαιχνίδι? Αυτή τη στιγμή είναι το FC26. Έχω πολλά παιχνίδια που μ' αρέσουν, δεν μπορώ τώρα να σκεφτώ. Να πει ο κύριος Γιώση. Κάμεραμαν ξέρει. Δεν ξέρει, είναι καινούργιο στο κανάλι, τον φέρνω στο στούντιο. Cyberpunk. Ωραία. Επόμενη ερώτηση. Ασημακοπούλου Ελπίδα. Ποιο είναι το αγαπημένο σας μάθημα στο σχολείο? Εμένα ήταν γυμναστική. Εσένα? Φυσική. Γραφάκος Κωνσταντίνος. Γιατί είστε τόσο άμπαλοι στο FC? Δεν παίζει. Σε παρακαλώ Γραφάκο να κρίνεις τον εαυτό σου, γιατί εμείς δεν είμαστε καμένοι σαν εσένα, γιατί σε έχω δει στα βιντεάκια σου. Ωραία. Εντάξει. Δεν κάναμε αυτό. Να κάτσεις καλά, Να Δεν καλά. κάναμε. Έχω πρόβλημα υγείας, καρδιακής κυκλοφορίας. Έχω πρόβλημα μεγάλης ιστορίας. Ίσως φταίει στην ουσία η μεγάλη ευαισθησία στην απάνθρωπη δική σου αναισθησία.